Γεια σας και πάλι. Συνεχίζουμε το διπορικό με τις παραλίες. Τελειώσαμε νομό Ξάνθης. Ξεκινήσαμε βασικά από το δέλτα του Νέστου της Ξάνθης. Περάσαμε μετά στο νομό Ροδόπης. Φτιάξαμε το πρώτο βίντεο που ήταν οι μισές παραλίες. Μετά φτιάξαμε και το δεύτερο που ήταν οι άλλες μισές. Φτάσαμε ως εδώ πέρα λίγο πιο κάτω που είναι τα Πετρωτά. Και τώρα πλέον είμαστε στο νομό Εύρο με πρώτη στάση εδώ πέρα τον αρχαιολογικό χώρο της Μεσημβρίας και την παραλία της που είναι εδώ μπροστά. Ας πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται με το μέρος εδώ, να σας δείξω. Λοιπόν, εδώ είναι αρχαιολογικός χώρος, ανοιχτός. Έχω βγάλει και την ταμπέλα φωτογραφία για να δείτε ώρες που μπορείτε να έρθετε. Απέναντι εδώ η Σαμοθράκη, έτσι να την κάνεις να την ακουμπήσεις. Εδώ είναι ο αρχαιολογικός χώρος και έχει και άλλα αρχαία από την πάνω πλευρά. Σίγουρα θα τα επισκεφτώ, αλλά άλλη φορά. Σήμερα είναι οι παραλίες ο στόχος. Στα βίντεο που έχω για τα αρχαία μάλλον θα ξανάρθω από εδώ. Η πόλη ήταν εδώ χτισμένη δίπλα στη θάλασσα. Λογικά το όνομά της θα ήταν πάλι Μεσημβρία. Από την πάνω μεριά από εκεί έχει κάτι αρχαία που διάβασα σε μια ταμπέλα. Θα σταματήσω και εκεί να βγάλουμε την ταμπέλα για να δείτε, αν έρθετε εδώ, τι θα κάνετε. Τα Πετρωτά είναι πως είναι ο σχηματισμός των βράχων εκεί. Ακριβώς από την πίσω πλευρά είναι τα Πετρωτά και από εδώ ξεκινάει ο νομός Εύρου στην ουσία. Θα στείλω τον drone τώρα λίγο κάπου κατά εκεί, να έρθει σε εμάς, να βγάλουμε αυτή την ακτογραμμή δηλαδή. Και μετά πάλι συνεχίζουμε ανατολικά.
Τελειώσαμε και με τα πλάνα με τον drone. Να το και το άλλο το drone το ζωντανό. Πετάει. Οπότε ξεκινάμε τώρα για παραλία στα Δίκελα. Φύγαμε. Κάνουμε μία μικρή στάση στον Άγιο Ιωάννη τον Πρόδρομο. Αυτή είναι το εκκλησάκι. Απλά ήρθαμε να το δούμε λίγο. Απλά είναι κλειστό δυστυχώς να πω. Και δεν βλέπω και καμπάνα για να τη χτυπήσω. Βασικά τη βλέπω, αλλά δεν βλέπω το σκηνή. Γιατί από ό,τι παρατηρήσατε το χτυπάω εγώ το καμπανάκι.
φτάσαμε Δίκαιλλα. Πιο πριν ήμασταν από την πίσω πλευρά, στη Μεσημβρία. Εδώ είναι η αρχή της παραλίας εδώ στα Δίκαιλλα και εκτείνεται μέχρι τέρμα κάτω. Θα ξεκινήσουμε από εδώ τον drone, να το πάμε σχεδόν στην παραλία. Καθώς ερχόμουν, είδατε, βγάλαμε λίγα πλάνα από τα beach bar της περιοχής, να τα αναδείξουμε κιόλας λίγο, γιατί όχι. Και μετά θα περάσουμε από το χωριό, να δούμε αν βρούμε κάτι καλό και συνεχίζουμε. Βγάλαμε και τα πλάνα μας εδώ από την παραλία στα Δίκαιλλα. Είδατε, ξεκινήσαμε από εδώ και το πήγαμε μέχρι τέρμα κάτω. Το drone έδειξε σε απόσταση ότι κάναμε γύρω στα 2 χιλιόμετρα. Δηλαδή στην ουσία όλο αυτό το πράγμα μέχρι τέρμα κάτω είναι 2 χιλιόμετρα ακτογραμμή. Δεν το λες και λίγο.
Τώρα κάνουμε διαλυματάκι εδώ στο κιόσκι και συνεχίζουμε. Τέλος το διάλειμμα. Ωραία ήταν, ξεκουραστήκαμε λίγο γιατί το πήραμε σερί από το πρωί. Οπότε τώρα ανεβαίνουμε πάνω στο χωριό πάλι, στα Δίκελα. Θα σας δείξω από την ταμπέλα για να μην χαθείτε και μετά φεύγουμε ευθεία μέσα στο χωριό και συνεχίσουμε πάλι ανατολικά. Αυτό το ανατολικά θα μας φάει. Σας είπα και πριν, θα σας φέρω εδώ μέχρι την ταμπέλα για να μην χαθείτε. Στην ουσία ήμασταν κάτω, είναι παραλία. Ξαναήρθαμε έτσι εδώ, Δίκελα και συνεχίζουμε. Γεια σας, πριν φτάσουμε στην επόμενη στάση που είναι η παραλία του Πανοράματος. Σταματήσαμε λίγο εδώ πέρα, η Ιερά Μονή Κινήσεως της Θεοτόκου, Παναγία του Εύρου. Είναι και κατασκηνώσεις της Ουρανούπολη. Ας πάμε να δούμε λίγο μέσα. Πολύ μεγάλη εκκλησία, πανέμορφη. Έχει και κάτω βλέπω, να δούμε λίγο το πάνω πρώτα. Περιποιημένη, όλα τέλεια. Να μου κάτω λίγο, ωραία φαίνεται να είναι. Αν και δεν ξέρω αν θα με αφήσουν να μπω. Αλλά θα δοκιμάσω σίγουρα. Εδώ μια μοναχή, τουλάχιστον να μην την ενοχλήσω. Λογικά δεν θέλω να βγαίνει και στις κάμερες. Ας είμαστε λίγο προσεκτικοί με αυτά. Αυτή είναι μάλλον η άλλη είσοδος του ναού. Καλημέρα σας. Εδώ μάλλον είναι τα κελιά των μοναχών. Τώρα δεν ξέρω αν είναι γυναικείο μοναστήρι, λογικά γυναικείο είναι. Δεν είμαι σίγουρος βέβαια, αλλά νομίζω. Όσο είναι πολύ μεγάλο. Πάμε και μετά προς τα εκεί, προς την παραλία να δούμε τι φαίνεται. Ας πάμε τώρα λίγο κάτω να δούμε στον κάτω όροφο που λέγαμε. Εντάξει, ρώτησα τη μοναχή, με άφησε να κατέβω έτσι ίσα ίσα για να βγάλω, όχι για πολλά γιατί απαγορεύεται η είσοδος. Οπότε ας δούμε λίγο. Εδώ έχουμε στην είσοδο
τα λιοντάρια με το λιονταράκι τους. Χάθηκε το σήμα GPS. Χάσαμε και το σήμα GPS. Α, τι ωραία εδώ. Ο κόσμος δέντρων. Στην ουσία από εδώ απαγορεύεται η διέλευση, οπότε το σεβόμαστε. Βάζουμε εδώ. Να δούμε και από εδώ που πάει. Στο σημείο που ήμασταν πριν μας έβγαλε. Απλά ήμασταν εμείς στην πάνω πλευρά, τώρα αυτή είναι η κάτω του. Οπότε ας πάμε τώρα προς την παραλία. Ξαναμπούμε μέσα στο ναό και να βγούμε από την άλλη μεριά στην παραλία. Οπότε ήρθαμε από εδώ, από τα λουλουδάκια. Τι όμορφα που είναι. Έχετε χρόνο. Πάμε να δούμε αν βγαίνει προς την παραλία για να βγάλουμε κάποιο πλάνο. Αλλιώς εντάξει, δεν πειράζει, θα πάμε από αλλού. Από εδώ και ο ναός φαίνεται καλύτερα, όσο που είναι μακριά. Πάμε από εδώ και βλέπουμε. Έχει πολλούς ελαιώνες εδώ. Φυσικά κλειστά το βλέπω εκεί. Α, βλέπω και παιδάκια, μάλλον είναι η κατασκήνωση. Σωστά. Οπότε δεν οδηγεί κάπου από εδώ. Οπότε ας ξεκινήσουμε για την παραλία κάτω. Είναι η παραλία Πανοράματος. Και βλέπουμε.
Φτάσαμε και στο πανόραμα. Από εδώ νομίζω ξεκινάει η παραλία ή λίγο πιο κάτω. Πάει μέχρι κάτω. Όσο βγάλαμε δηλαδή στο βίντεο για να έρθουμε μέχρι εδώ, λίγο τα beach bar πάλι. Και τον κόσμο, έτσι λίγο να δείτε τι παίζει εδώ, την κίνηση. Έχει πάρα πολύ κόσμο εδώ. Πάρκινγκ έχει ευτυχώς. Ας πάμε τώρα σε ένα σημείο να βγάλουμε την drone, να τα δούμε λίγο καλύτερα. Όπως βλέπετε, επόμενη παραλία είναι το λιμάνι της Μάκρης. Από εδώ πάμε και στην Παναγία του Ανερωμένου. Δεξιά από εδώ πάμε στη σπηλιά του Κύκλοπα. Και εκεί πάνω δεν θέλουμε να πάμε καθόλου. Οπότε πάμε από εδώ στο λιμάνι. Οπότε μετά την περιοχή του Πανοράματος και την παραλία της Αγίας Παρασκευής που είδατε είναι οργανωμένη, έχει τα πάντα, ήρθαμε στο λιμάνι εδώ πέρα της Μάκρης και τη συνέχεια της ακτογραμμής.
Πάμε στη Μάκρη, όπου η παραλία του είναι του Αγιώργη. Εδώ είμαστε και στην ομώνυμη ταβέρνα. Ταβέρνα δηλαδή Αγιώργης, οργανωμένη, δικό της πάρκινγκ όλα. Από κάτω είναι η παραλία. Εμείς τώρα θα βγάλουμε το λιμάνι της Μάκρης που είπαμε, που ήμασταν πριν. Εδώ τον πιτσόμπαρο που φαινόταν από την παραλία, που είναι εδώ της περιοχής, του Αγιώργη. Και συνεχίζουμε μετά πάλι ανατολικά. Δούμε για λίγο την παραλία του Αγίου Γεωργίου πιο καλά. Αυτή είναι η παραλία, μικρή αλλά οργανωμένη. Καλησπέρα και πάλι. Μετά την παραλία του Αγίου Γεωργίου που ήμουν τελευταία, είχα μια ζαχάρα. Οπότε είπα ήταν λάθος στο δωμάτιο που νίκιασα για σήμερα. Είναι εδώ στην Τραϊνούπολη, λίγο έξω από την Αλεξανδρούπολη. Εδώ είναι το ξενοδοχείο, μόλις έφτασα. Πάω να ξεκουραστώ και συνεχίζουμε το βράδυ.